ακούτε? Είναι κανείς εκεί κάτω? Εγώ, ο Ντόνι. Φτιάχνω αυτό το σωλήνα. Μένει ένα βίδωμα και θα έρθω πάνω, Τζετ. Σου το είπα ότι θα έρθω πάνω. Χρειάζεσαι βοήθεια? Όχι, ευχαριστώ. Εδώ έχει τέλεια θέα. Ο Τζετ στο πύργο ελέγχου. Παραλαβή θέματος. Καλή διασκέδαση, Ντόνι. Πού θα με στείλει σήμερα, Τζίμπο? Στη Βολιβία. Ένα αγόρι, ο Άντζελο, παρήγγειλε ένα δέμα. Α, και πού είναι η Βολιβία? Η Βολιβία είναι μια μικρή χώρα στη Νότιο Αμερική. Κάποια μέρη της είναι σε μεγάλο υψόμετρο, στην οροσειρά των Άνδεων. Και κάποια άλλα μέρη της είναι πολύ χαμηλά, υπόγεια. Όπως τα ορυχεία, όπου σκάβουν για να βρουν χρυσό και πολύτιμους λίθους. Έχει και ένα μέρος που λέγεται Σαλάρ ντε Ουγιούνι. Είναι καλυμμένο με αλάτι και μετά τη βροχή μοιάζει με καθρέφτη. Πόπο, ανυπομονώ να το δω αυτό. Έφυγα, Τζίμπο! Στάσου μια στιγμή, Τζετ. Στη Βολιβία, ο κόσμος μιλάει ισπανικά. Όλα σημαίνει γεια σου. Όλα, γεια σου. Και τώρα, αντίο. Ω, ναι! Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε! Τα Τζετ! Τζετ, ετοιμάσου να απογειωθείς! Ώρα να πετάξω! Στη Βολιβία! Ω, Άντζελο! Πάμε να βρούμε τη σκυλίτσα σου. Το ξέρω ότι σου λείπει, γλυκούλα. Μου λείπει. Πρέπει όμως να περιμένουμε να φτάσει το δέμα μου. Παρήγγειλα κάτι που θα μας βοηθήσει. Ωραία, ωραία. Και μην ανησυχείς. Θα τη βρούμε σύντομα. Η οροσειρά των Άνδεων. Ο Τζίμπο είχε δίκιο. Είναι πολύ ψηλή. Να και το σπίτι του Άντζελο. Τζετ, μεταμορφώσου! Παράδοση δέματος! Έφτασε το δέμα! Όλα! Είμαι ο Τζετ. Πάνω στην ώρα... Κάθε ώρα. Ορίστε το δέμα σου, Άντζελο. Όλα και σε ευχαριστώ, Τζετ. Το κράτος για το ορυχείο με το φακό. Ο παππούς μου και εγώ θα πάμε σε ένα ορυχείο. Είναι σκοτεινά εκεί κάτω. Γι' αυτό μας χρειάζεται ο φακός. Αλλά γιατί θέλετε να πάτε στο ορυχείο? Η σκυλίτσα του Άντζελο, η γλυκούλα, το έσκασε και νομίσουμε πως μπήκε στο ορυχείο. Να έρθω κι εγώ μαζί σας. Έχω δυνατά φώτα. Ω, σίγουρα θα μας χρησιμεύσουν, Τζετ. Φύγαμε. Αυτό είναι το ορυχείο. Είστε σίγουροι ότι η γλυκούλα είναι εδώ μέσα? Ναι, τη φωνή της θα την αναγνώριζα παντού. Ωραία λοιπόν, πάμε να τη βρούμε. Μέσα έχει σκοτάδι, οπότε ανάβουμε φακούς. Μη φοβάστε, παιδιά, κάποτε δούλευα εδώ πέρα και τα ξέρω τα κατατόπια. Προσέξτε που πατάτε. Έχει τρεις διαδρομές. Από πού πρέπει να πάμε? Η γλυκούλα είναι εκεί κάτω. Θα μπούμε στο βαγονέτο για να κατέβουμε.
Θα οδηγήσω εγώ, όπως τον παλιό καλό καιρό. Θα είναι συναρπαστικά, παππού. Ανυπομονώ. Ξεκινάμε. Ναι. Παλιά είχε πολλά πετράδια στα τυχώματα του ορυχείου. Wow. Και τώρα, παιδιά, κρατηθείτε πολύ γερά. Θα τρέξουμε πάρα πολύ γρήγορα. Ακούγεται όλο και πιο δυνατά. Νομίζω πως φτάνουμε. Τότε να κόψουμε ταχύτητα. Γλυκούλα! Γλυκούλα! Λέτε τελικά να μην είναι εδώ κάτω? Μα δεν μπορεί να πάει πουθενά αλλού. Φτάσαμε στο τέλος του ορυχείου. Γλυκούλα, σε βρήκαμε. Μου έλειψες πάρα πολύ. Και εμένα μου λείψες, κυλίτσα μου. Τώρα ας γυρίσουμε σπίτι. Κρατηθείτε, ανεβαίνουμε. Οι ράγες μετακινήθηκαν. Δεν θα έπρεπε να πηγαίνουμε από εδώ. Πρέπει να μας γυρίσω πίσω. Όχι, όχι, ο μοχλός έσπασε. Αυτό αποκλείεται! Ταχύτητα, Τζερ! Ετοιμαστείτε να σταματήσουμε! Τα κατάφερες, Τζετ! Ναι! Δεν μου ήταν δύσκολο, αλλά πού βρισκόμαστε? Δεν έχω ιδέα! Αλλά δεν μπορούμε να γυρίσουμε. Έχει σπάσει η μία ρόδα μας. Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings. Τους Super Wings. Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται. Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ, Βάση. Τι σου σημαίνει, Τζετ? Είμαι στη Βολιβία με τον Άντζελο, τον παππού του και τη σκυλίτσα του. Είμαστε μέσα σε ένα ορυχείο και δεν μπορούμε να βγούμε. Νομίζω πως έχουμε μπλέξει άσχημα. Ποιος κάνει για αυτή τη δουλειά? Τόνι, ετοιμάσου να πας στη Βολιβία. Ο Τζετ με κάποιους φίλους του παγιδεύτηκαν σε ένα ορυχείο. Ο Τόνι θα μεγαλουργήσει. Πότε θα έρθει ο φίλος σου, Τζετ? Ήρθε! Νομίζω. Ντόνι, εσύ είσαι? Ναι, είμαι ακριβώς από πάνω σας. Είμαι καλά. Ο Ντόνι θα δώσει λύση με το σούπερ τέλειο τρυπάρι του. Πόπο, ευχαριστούμε που ήρθες, Ντόνι. Να με ευχαριστήσεις όταν θα σας βγάλω έξω και δείτε τη θέα. Ωραία. Εσείς μείνετε στο βαγονέτο και Τζετ, εσείς πρόχνε και εγώ τραβάω. Καλό σχέδιο, Τόνι.
Είναι το Σαλάρ ντε Ουγιούνι. Έχει ένα παχύ στρώμα από αλάτι κάτω από όλο αυτό το νερό. Είναι σαν καθρέφτης. Φεύγουμε τώρα, Αντώνη. Γεια σας. Γεια σας. Super Wings. Αποστολή εξεπλέστη. Τι είναι αυτό? Η νέα μου εφεύρεση. Η Super Duper υπτάμενη μπάλα. Είναι η πρώτη δοκιμή που της κάνω. Τέλεια! Τι μπορεί να κάνει? Πολλά πράγματα. Κάνει κύκλους και λιγμούς στον αέρα. Όπω! Το ζιγ-ζακ που κάνει, πώς το λες? Ειλικρινά δεν έχω ιδέα. Δεν θα έπρεπε να το κάνει αυτό. Strike! Προφανώς πρέπει να διορθώσω κάποιες ατέλειες. Ο Τζαντ στον πύργο ελέγχου. Παραλαβή θέματος. Τα λένε. Γεια σου, Τζίμπο. Ποιος παρήγγειλε δέμα σήμερα? Ένα αγοράκι ο Στίγκ που μένει στη Φινλανδία. Πού είναι η Φινλανδία? Η Φινλανδία είναι μια χώρα στη Βόρεια Ευρώπη. Έχει ζεστά, όμορφα καλοκαίρια και χειμώνες γεμάτους χιόνι. Πολλοί κάτοικοι κυκλοφορούν με έλκυθρο. Η Φινλανδία πρέπει να είναι φανταστική, Τζίμπο. Φεύγω αμέσως. Στάσου, Τζετ. Να μάθεις καμιά φινλανδέζικη λέξη πρώτα. Κίτος σημαίνει ευχαριστώ. Κίτος. Εντάξει. Και τώρα, γεια σου. Ω, ναι. Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε. Τα Τζετ. Τζετ, ετοιμάσου να βογιωθείς. Ωραία να πετάξω. Στίγκ, βρήκα το σκούφο σου. Τώρα μπορείς να βγεις στο χιόνι. Για την ακρίβεια, χρειάζομαι και κάτι ακόμα. Το περιμένω από λεπτό σε λεπτό. Η Φινλανδία είναι πολύ όμορφη. Ω, μια κυρία κυκλοφορεί με έλκυθρο. Να και το σπίτι του Στίγκ. Τζετ, μεταμορφώσου! Παράδοση δέματος! Δεν το πιστεύω ότι έφτασε! Είμαι ο Τζετ! Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα! Ορίστε το δέμα σου, Στίγκ. Κοίτος, Τζετ. Ευχαρίστησή μου. Πέρασε μέσα. Ο σκούφος μου. Όπω. Φαίνεται λίγο μεγάλος για το κεφάλι σου, Στίγκ. Μα δεν είναι για μένα, Τζετ. Είναι για το χιονάνθρωπο που θα φτιάξω. Και θα είναι ο μεγαλύτερος σε όλη τη Φινλανδία. Να σε βοηθήσω. Να έρθει μπαμπά. Ο Τζετ φαίνεται πως φτιάχνει σούπερ χιονάνθρωπους. Πηγαίνετε και καλή διασκέδαση. Ναι. Κοίτος. Αυτό εδώ είναι το καλύτερο σημείο για να φτιάξουμε χιονόμπαλες για το γιγάντιο χιονάνθρωπο. Έχεις δίκιο. Είναι ιδανικό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν! Εσύ φτιάξε το κεφάλι και εγώ θα φτιάξω το σώμα. Εντάξει, Τζετ?
Εντάξει, Στιγκ! Κοίτα να φτιάξεις τεράστιο σώμα, γιατί το κεφάλι θα είναι πελώριο! Και το σώμα θα είναι γιγάντιο! Πόσο γιγάντιο! Σαν γι' αυτό! Για κοίτα! Τι! Δεν βλέπω τίποτα! Δεν γίνεται να μην το βλέπεις! Είναι μεγάλο όσο ένα σπίτι! Μυρμικοφωλιά θες να πεις! Η δική μου χιονόμπαλα είναι πολύ μεγαλύτερη! Ω, έλα το Ρώστη! Η δικιά μου είναι τόσο τεράστια που δεν μπορώ να τη σηκώσω! Αν προσθέσω το κεφάλι στο μικροσκοπικό σωματάκι που έφτιαξες, θα δεις πόσο μεγαλύτερο είναι! Χιονόμπαλα κατρακυλάει! Πρέπει να τη σταματήσουμε! Χιονόμπαλα, γύρνα πίσω! Συγγνώμη για το γραμματοκιβώτιο. Θα σας το επιστρέψουμε σύντομα. Και το δικό σας. Στιγκ, θα χρειαστεί να επιστρέψουμε κι άλλα πολλά πράγματα. Κοίτα. Όχι, το έλκυθρό μου. Και ο φράχτης. Μην ανησυχείς, θα σου τα φέρουμε εμείς. Χιονόμπαλα, σταμάτα! Νομίζω πως τα κατάφερες, Στιγκ! Δεν το νομίζω, Τζετ! Πρόσεχε! Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings! Τους Super Wings! Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται! Βάση, με λαμβάνεις! Εδώ, Βάση! Τι σου συμβαίνει, Τζετ? Μια χιονόμπαλα κατρακυλάει ανεξέλεγκτα προς την πόλη! Μια χιονόμπαλα, είπες? Στέλνω κάποιον τώρα αμέσως εκεί! Τον Τόνι! Σίγουρα θα έχει κάτι για τη χιονόμπαλα! Τόνι, φεύγεις για Φινλανδία! Κυκλοφορεί μια γιγάντια χιονόμπαλα και ο Τζετ θέλει την βοήθειά σου! Ο Τόνι θα μεγαλουργήσει! Δεν μπορεί να έρθει πιο γρήγορα ο φίλος σου, Τζετ. Αν έρθει τώρα θα ηρεμήσεις. Να, ο Ντόνι! Μπορούμε να χαμογελάσουμε. Ντόνι, μεταμορφώσου! Αγιάξ! Είμαι καλά. Γεια σου, Ντόνι. Έχεις κάτι για να σταματήσουμε τη χιονόμπαλα? Φυσικά και έχω! Είμαι πανέτοιμος να δώσω λύση χάρη στα σούπερ τέλεια εργαλεία μου! Να η σούπερ ντούπερ υπτάμενη μπάλα! Και τώρα δουλεύει στην εντέλεια! Ωστι, πρέπει να δεις αυτή την μπάλα! Κάνει ένα σωρό τέλεια πράγματα! Ναι! Μπορώ με αυτή να σταματήσω τη χιονόμπαλα που το σκάσε. Δείτε! Στροβίλισμα! Σχηματίζει μια χιονόμπαλα! Τεράστια χιονόμπαλα! Και τώρα τρέξιμο! Μαντώνη, πηγαίνει σε λάθος δρόμο! Η χιονόμπαλα είναι από εκεί! Έχω ένα σχέδιο! Θα σταματήσουμε τη γιγάντια χιονόμπαλα με την άλλη γιγάντια χιονόμπαλα! Ωραία! Γιατί η δική μου γιγάντια χιονόμπαλα πηγαίνει με φόρα προς την πόλη! Έλεγξε την υπτάμενη μπάλα, Ντόνι!
εγώ θα σπρώξω τη χιονόμπαλα με την... ταχύτητα τζετ! Τώρα πάμε από εδώ! Γρήγορα, γρήγορα! Κοιτάξτε, η χιονόμπαλα προσγειώθηκε πάνω στην άλλη χιονόμπαλα. Τζετ, Ντόνι, μου φαίνεται πως έχουμε ένα γιγάντιο χιονάνθρωπο. Μόνο ένα πράγμα του λείπει τώρα. Ο χιονάνθρωπος έχει στείλει. Πολύ ωραίος είναι. Τα καταφέραμε! Αυτός είναι ο μεγαλύτερος χιονάνθρωπος που έχω δει στη Φινλανδία. Κοίτα, Τζετ και Ντόνι, δεν θα έφτιαχνα τόσο τεράστιο χιονάνθρωπο χωρίς εσάς. Φεύγουμε τώρα, Ντόνι. Καλό ταξίδι! Γεια σας! Super Wings! Αποστολή εξετελέστη! Είσαι έτοιμος, Σάμι? Σου αρέσουν οι καινούργιες σου ρόδες? Είναι ωραίες, αλλά δεν ξέρω αν μπορώ να ισορροπήσω σε αυτές. Δοκίμασέ τις. Πήγαινε να κάνεις μια βόλτα. Χαλάρωσε, Σάμι. Θα τα καταφέρεις. Μπορώ να τα καταφέρω. Ναι, μπορώ. Έρχεται ο νέος βελτιωμένος Σάμι. Ο Τζετ στο πύργο ελέγχου. Παραλαβηθέματος. Αυτό το καταφέρνω εγώ. Τα λέμε. Γεια σου, Τζίμπο. Ποιος παρήγγειλε δέμα για σήμερα? Η Ρούμα. Ένα κορίτσι που μένει στο Μπαγκλαντές. Πού βρίσκεται? Στη Νότια Ασία. Έχει πυκνοκατοικημένες πόλεις όπως η Ντάκα και γαλήνια ύπαιθρο. Πολλοί ποταμοί διασχίζουν τον Μπαγκλαντές, όπως ο Πάντμα. Βλέπω ότι έχει και πολλά πλεούμενα. Κάποιοι άνθρωποι μένουν μόνιμα σε αυτά. Η Ρούμα μένει σε ένα πλωτό σπίτι με τη μαμά της. Δεν έχω ξαναδεί τέτοια σπίτια. Θα τα δεις πολύ σύντομα. Πήγαινε γρήγορα στη θέση σου, Τζετ. Εντάξει. Και η πιο δημοφιλής γλώσσα εκεί είναι η Μπενγκάλη. Τι κατσέ σημαίνει εντάξει. Να φύγω τώρα. Εντάξει. Θα έπρεπε να πεις τι κατσέ. Ω, ναι! Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε! Τα τζετ! Τζετ, ετοιμάσου να βοηθείς! Ώρα να πετάξω! Στο Μπαγκλαντές! Ρούμα, θα πάρεις λίγα φρούτα από την αγορά? Φυσικά! Μόλις έρθει το δέμα μου θα πάω! Από τον ουρανό θα έρθει? Ναι! Θα δεις! Και μόλις φτάσει, τότε θα μπορώ να μετακινούμε πολύ πιο γρήγορα! Ώστε αυτό είναι το Μπαγκλαντές! Και αυτή η πόλη πρέπει να είναι η Ντάκα! Και αυτό είναι το πλωτό σπίτι που μένει η Ρούμα. Τζετ, μεταμορφώσου! Παράδοση δέματος! Έφτασε! Είμαι ο Τζετ.
πάνω στην ώρα, κάθε ώρα. Γεια σου, Τζετ! Καλώς όρισες. Αυτό είναι για τη Ρούμα. Ευχαριστώ. Τα καινούργια μου ποδήλατο. Και ένα σορτί κράνος. Ναι! Τώρα θα κάνω ποδήλατο, όπως οι φίλοι μου. Πρώτα όμως πρέπει να μάθω ποδήλατο. Θα σου μάθω εγώ. Να βρούμε κάποιο μέρος για εξάσκηση. Ο Τζετ λέει πως θα μου μάθει ποδήλατο. Να πάω. Τι κάτσε. Να μην αργήσετε και μην ξεχάσεις τα φρούτα. Μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα. Ανεβαίνω. Και τα δύο πόδια κάτω. Το κρατάω σταθερό. Τώρα ανέβασέ τα και βάλτα στα πετάλια. Και ξεκινάμε. Κινούμαστε. Κράτα σφιχτά το τιμόνι. Κοίτα μόνο μπροστά. Δεξί πόδι, αριστερό πόδι. Δεξί πόδι. Όχι ακριβώς. Hey! Oh! Χαλάρωσε. Βλέπεις, θα πας περίφημα. Μα δεν μπορώ να το κάνω μόνη μου. Μην ανησυχείς, Ρούμα. Συνέχισε να κοιτάς μπροστά και κάνε πετάλι. Όπω, πρώτη φορά βλέπω τέτοιο όχημα. Αυτό λέγεται ρίξο. Ρίξο, είναι πολύ ωραίο ποδήλατο. Ο-ο, στάση. Έχει πολύ πλάκα, Τζετ. Ρούμα, συγγνώμη που σε άφησα. Στάσου, δηλαδή δεν με κρατάς πια? Όχι. Συγγνώμη, κάντε στην άκρη. Όχι. Μα συγχωρείτε πολύ. Ευχαριστώ, Τζετ. Δεν θα ήθελες να ξαναδοκιμάσεις? Εντάξει, αλλά μη με ξαναφύσεις. Μα Ρούμα, πήγαινες μια χαρά όσο νόμιζες πως σε κρατούσα. Δεν έχεις κι άδικο, μπορώ να το καταφέρω. Μπορείς να μ' αφήσεις, Τζετ. Τι κάτσε. Τα κατάφερες. Τα καταφέρνω. Ναι, τα καταφέρνω. Γιουμπί. Είναι πάρα πολύ ωραία. Οχ, όχι, βρέχει. Ω, μια σύντομη μπόρα είναι. Ξεσπάνε συνέχεια μπόρες. Θα χρησιμοποιήσουμε τα μεγάλα φύλλα για ομπρέλες. Πόπο, τέλεια ιδέα, Ρούμα. Είχες δίκιο. Μια μπόρα ήταν και πέρασε. Πάμε γρήγορα σπίτι. Τώρα πια έχεις πάρει αέρα. Το ξέρω. Ο δρόμος για το σπίτι πλημμύρισε. Παγιδευτήκαμε. Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings. Τους Super Wings. Φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται. Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ, Βάση. Τι σου συμβαίνει, Τζετ? Είμαι με τη Ρούμα. Έχει πλημμυρίσει ο δρόμος μπροστά μας και δεν μπορεί να κάνει ποδήλατο στο νερό. Για να σκεφτώ. Ποιος κάνει για αυτή τη δουλειά άραγε? Ντόνι, το καθήκον σε καλεί. Ο Τζετ και η Ρούμα βρέθηκαν σε πλημμύρα. Το νερό τους χαλάει τα σχέδια. Θα το φροντίσω. Να, ο Ντόνι! Μπορούμε να χαμογελάσουμε. Ντόνι, μεταμορφώσου!
έτοιμος να δώσω λύση. Μπορείς να ανοίξεις το δρόμο? Μπορώ να φτιάξω μια αντλία για να ρουφήξω το νερό, αλλά έχω μια καλύτερη ιδέα. Μου δανείζεις το ποδηλατό σου? Φυσικά. Θα δώσω λύση χάρη στα σούπερ τέλεια εργαλεία μου. Το θαλάσσιο ποδήλατό σου. Δεν θα το οδηγείς μόνο στην ξηρά, αλλά θα το οδηγείς και πάνω στο νερό. Τέλειο! Θα χρειαστείς και ένα σωσίβιο. Πω-πω! Το πλατό μας σπίτι! Δεν είναι εδώ! Μάλλον λύθηκε και το παρέσυρε η πλημμύρα, έτσι φαίνεται. Δείτε, εκεί είναι! Στο ποτάμι, λίγο πιο κάτω. Ρούμα, εδώ είμαι! Μη φοβάσαι, θα σε φτάσω! Κοίτα, μαμά, κάνω ποδήλατο εντελώς μόνη μου! Είμαι πολύ περήφανη για σένα. Αλλά το πλωτό μας σπίτι, πώς να το γυρίσω, πώς? Θα το φροντίσω εγώ. Μου δανείζεις το ποδήλατό σου. Τι κάτσε! Τρέχουμε! Με ταχύτητα ζετ! Πέτυχε! Γυρνάμε! Ευχαριστώ, Τζετ και Τζόνι. Χωρίς τη βοήθειά σας, δεν θα έφτανα στο σπίτι. Και δεν θα είχα το θαλάσσιο ποδήλατο. Χαίρομαι που σ' άρεσε το ποδήλατο. Φεύγουμε τώρα! Γεια σας! Γεια σας! Super Wings! Αποστολή εξετελεστή! Γεια σας, Τζετ και Ντόνι. Σας μοιάζω καθόλου με τρενάκι? Φυσικά και μοιάζεις, Ρόι. Όταν μεγαλώσω, θα γίνω το καλύτερο τρένο που υπάρχει. Γιατί να περιμένεις? Δοκίμασε αντί για ράγες την πίστα μας. Πολύ καλή ιδέα. Κρατηθείτε, επιβάτες. Ξεκινάω. Ουί! Ναι! Πόπο! Μόλις επινόησες ένα νέο κολπάκι στο σκέιτμπορντ! Τζε, στο πύργο ελέγχου! Παραλαμβηδέματος! Ήρθε η ώρα να πάρω τον αέρα μου, παιδιά! Τα λέμε αργότερα! Γεια σου, Τζίμπο! Πού θα με στείλεις σήμερα? Θα πας σε ένα νησί που λέγεται Σαντορίνη στην Ελλάδα. Ένα κορίτσι, η Κατίνα, παράγγειλε ένα δέμα. Στη Σαντορίνη, στην Ελλάδα. Δείξε μου που είναι. Βρίσκεται στο Αιγαίο Πέλαγος. Έχει πολλά άσπρα σπιτάκια χτισμένα πάνω στο βράχο. Είναι πολύ γραφικό νησί. Τουρίστες από όλο τον κόσμο πάνε στη Σαντορίνη για να θαυμάσουν τα σπίτια και το πανέμορφο ηλιοβασίλεμα. Τότε καλύτερα να φύγω για να προλάβω να το δω κι εγώ. Στάσου, Τζετ, θα χρειαστεί να μάθεις και λίγα ελληνικά. Χάρηκα, λένε όταν γνωρίζουν κάποιον. Χάρηκα! Και τώρα φεύγω. Ω, ναι! Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε! Κάτσε! Τζετ, ετοιμάσου να απογειωθείς! Ώρα να πετάξω! Κατίνα, δεν θα δεις τους φίλους σου σήμερα? Ω, μόλις έρθει το δέμα που παρήγγειλα. Μετά θα βγω έξω να παίξω. Έφτασα στη Σαντορίνη. Είναι καταπληκτική.
Να και το σπίτι της Κατίνας. Τζετ, μεταμορφώσου! Παράδοση δέματος! Είμαι ο Τζετ. Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα. Χάρηκα, Κατίνα! Χάρηκα, Τζετ! Ευχαριστώ! Το καπέλο του μηχανοδηγού! Τώρα μπορώ και επίσημα να οδηγήσω το τρένο. Α? Αυτό δεν είναι τρένο, είναι σκηνή. Με τους φίλους μου παριστάνουμε πως είναι τρένο και πηγαίνουμε ως την κορυφή του νησιού για να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Άκουσα πως είναι πανέμορφο. Να έρθω κι εγώ. Ναι! Μαμά, πάω βόλτα με το ψεύτικο τρένο μας και το τζετ. Εντάξει, μην ξεχάσεις να πάρεις τους φίλους σου. Έγινε! Λοιπόν, οι επιβάτες να επιβιβαστούν! Το τρένο αναχωρεί από το σταθμό! Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ, τουτου! Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ, τουτου! Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ, τουτου! Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ! Πρώτη στάση στο σπίτι του Γιώργου! Επιβιβαστείτε! Ναι! Φύγαμε, φύγαμε, φύγαμε! Στο φούλι μηχανές! Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ, τουτου! Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ, τουτου! Να η δεύτερη στάση μας! Επιβιβάσου, Εύη! Γεια σας, παιδιά! Εύη! Γεια! Καλώς ορίσατε στο τρένο μου! Θα αναχωρήσουμε από το σταθμό σε... Όχι, Εύη! Εγώ είμαι οδηγός σήμερα! Εσύ είσαι το τελευταίο βαγόνι! Μα εγώ θέλω να είμαι ο οδηγός του τρένου. Δεν γίνεται, γιατί το οδηγώ εγώ. Βλέπεις? Τελευταία στάση, η κορυφή του νησιού. Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ, τουτου. Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ, τουτου. Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ, τουτου. Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ. Να πάμε από αυτό το σοκάκι. Όχι, δεν θα πάμε. Παιδιά, νομίζω ότι μπλέχτηκα λιγάκι εδώ πέρα. Μην τραβάς άλλο, Εύη. Ευχαριστώ για το χορό. Σου ζητώ συγγνώμη, Τζετ. Ναι, συγγνώμη. Είσαι εντάξει? Ναι, είμαι μια χαρά. Αλλά το τρένο δεν είναι. Το σκηνή κόπηκε. Όχι, όχι. Και οι δύο θέλαμε να είμαστε μηχανοδηγοί. Και δείτε τι συνέβη. Αν δεν παίξουμε το τρενάκι, θα χάσουμε το ηλιοβασίλεμα. Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings. Τους Super Wings? Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται. Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ, Βάση. Τι σου συμβαίνει, Τζετ? Βρίσκομαι στη Σαντορίνη με την Κατίνα και τους φίλους της. Πηγαίναμε να δούμε το ηλιοβασίλεμα, αλλά το ψεύτικο τρενάκι μας κόπηκε. Πρέπει να σας επαναφέρουμε στις ράγες. Μακάρι να είχα ένα τρένο εδώ πέρα. Ξέρω τι θα κάνω. Ροϊ, σήμερα είναι η τυχερή σου μέρα. Το καθήκον σε καλεί. Ποιον? Εμένα? Ο Τζετ έχει πρόβλημα με ένα τρένο στη Σαντορίνη και ξέρω ένα αμάξι για τις αποσκευές που ονειρεύεται να ταξιδέψει στις ράγες. Εγώ είμαι αυτός. Θα με στείλεις ταξίδι εκτός του παγκόσμιου αεροδρομίου? Δεν έχω φύγει ποτέ μου από εδώ. Σήμερα λοιπόν θα φύγεις, φίλε, και ο Ντόνι θα αναλάβει να σε πάει. Ο Ντόνι μεγαλουργεί. Μεγαλουργεί και ο Ρόι μαζί. Να ο Ντόνι και ο Ρόι. Ώρα να χαμογελάσουμε. Ντόνι, μεταμορφώσου.
Είμαι μια χαρά. Τι πτήση κι αυτή, απίστευτη. Χρειάζεστε σιδηροτροχές. Είμαι πανέτοιμος να δώσω λύση με τα σούπερ τέλεια εργαλεία μου. Σιδηροτροχές. Είμαι έτοιμος, είμαι έτοιμος. Πόπλο! Τέλειο! Επιβιβαστείτε! Μιλάς σαν αληθινή μηχανοδηγός. Ευχαριστώ, αλλά είναι και κάποιος άλλος που θα ήθελε να είναι μηχανοδηγός. Εύη, έλα μπροστά. Είναι η σειρά σου να οδηγήσεις το τρένο. Αλήθεια? Ναι! Επιβιβαστείτε! Ξεκινάμε! Με συγχωρείτε, πού πηγαίνει αυτό το τρένο? Νομίζουν πως είμαι αληθινό τρένο. Πηγαίνουμε στην κορυφή του νησιού για να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Τέλεια! Εκεί θα θέλαμε να πάμε κι εμείς. Ελάτε όλοι, παιδιά! Θα μπορέσεις να μεταφέρεις όλον αυτό τον κόσμο μέχρι την κορυφή, Ρόι? Φυσικά και μπορώ. Μόνο που έχω ένα μικρό πρόβλημα. Είμαι πολύ βαρύς. Ντόνι, πρέπει να σταματήσουμε το Ρόι. Και τώρα... Έχω μία ιδέα, Ντόνι. Κράτα το Ρόι και περίμενε το σινιάλο μου. Μην είναι ήσυχος, Τζετ. Γεια σας! Μη σταματάς! Κρατηθείτε γερά! Το τρένο μας είναι... Express! Αγαπητοί επιβάτες, φτάσαμε στον τελικό προορισμό μας. Παρακαλώ, απολαύστε τη θέα! Πανέμορφο! Ρόι, αυτή ήταν η καλύτερη βόλτα με τρένο που έχω κάνει. Πολύ χαίρομαι. Δεν θα τα κατάφερνα χωρίς τους φίλους μου, τον Τζετ και τον Ντόνι. Δυστυχώς όμως, αυτό το τρένο πρέπει να φύγει. Επιστροφή στο αεροδρόμιο. Γεια σας! Super Wings! Αποστολή εξετατέτη! Αυτός ο διάδρομος θέλει φτιάξιμο. Και λίγα λες. Γεια σας, παιδιά. Είμαι έτοιμος για απογείωση. Δεν διάλεξες την κατάλληλη στιγμή, Big Wing. Ο διάδρομος είναι γεμάτος λακκούβες. Ξέρω τι θα κάνουμε. Βλέπετε, κάθε πρόβλημα μπορεί να το λύσει ο χορός! Ο χορός! Μουσική, παρακαλώ! Big Wing! Κάνε ό,τι κάνω! Εντάξει! Σε ευχαριστώ πολύ, Τζέρο! Φιγούρες σου είναι ανεπανάληπτες, Τζερόμ. Ευχαριστώ. Ο Τζετ στο πύργο ελέγχου. Παραλαβή δέματος. Εγώ πρέπει να φύγω. Τα λέμε. Γεια σου, Τζίμπο. Πού θα με στείλει σήμερα? Η Σέσιλη παρήγγειλε ένα δέμα. Μένει στο Λονδίνο, στην Αγγλία. Θα δεις πολλά αξιοθέατα εκεί, όπως τη γέφυρα του Λονδίνου, το ρολόι Big Ben και την πλατεία Τραφάλγκαρ. Ανυπομονώ να πάω! Πάντως, πάρε και μία ομπρέλα, γιατί στο Λονδίνο βρέχει συνέχεια.
Και κάτι ακόμα, μιλούν αγγλικά, μα κάποιες λέξεις δεν τις έχεις ξανακούσει. Για παράδειγμα, λένε τα, για να σε ευχαριστήσουν. Αλήθεια? Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Ή μάλλον, τα! Ω, ναι! Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε! Τα τζετ! Τζετ, ετοιμάσου να βουλιωθείς! Ώρα να πετάξω! Στο Λονδίνο! Στην Αγγλία! Πάλι βρέχει! Δεν σταματάει σχεδόν ποτέ. Αλλά έτσι είναι το Λονδίνο. Ελπίζω να φτάσει σύντομα το δέμα μου. Θα δώσει μια χαρούμενη νότα στη βροχερή μέρα. Πω πω, το Λονδίνο, η Αγγλία. Να και το Big Ben. Να και το σπίτι της Σέσιλη. Τζετ, μεταμορφώσου! Βρέχει πολύ εδώ κάτω! Παράδοση δέματος! Είμαι ο Τζετ! Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα! Ορίστε το δέμα σου! Τα! Πέρασε, Τζετ! Από εδώ η μαμά μου! Καλώς ήρθες! Μπορείς να αφήσεις εκεί την ομπρέλα σου! Ζήτω! Το αρκουδάκι μου! Θα το ονομάσω Σπένσερ! Σ' αγαπώ, Σπένσερ! Εσύ μ' αγαπάς! Φυσικά! Μιλάει όταν τον αγκαλιάζεις! Φυσικά! Τώρα μπορείς να πας να παίξεις με τους δυο καινούριους σου φίλους. Α, Πέμπα Μπλομ, Τούκι Θε Μπλομ! Πού πάει να πει θα τα φιλάς εσύ! Να παίξω κι εγώ λίγο με τον Σπένσερ! Φυσικά! Κάντε βόλτα με το καρότσι. Σπένσερ, θέλεις να σε πάω βόλτα? Τζετ, δεν βλέπεις ότι κοιμάται? Να του τραγουδήσω έναν ανούρισμα τότε. Τώρα ξύπνησε. Ώρα για παιχνίδι και πάλι. Θέλεις να βγούμε έξω? Φυσικά! Μαμά, θα πάμε να παίξουμε έξω! Εντάξει, αλλά βάλε αδιάβροχο και γαλότσες και πάρε ομπρέλα! Εντάξει! Και ο Σπένσερ χρειάζεται μια ομπρέλα! Μπορεί να πάρει τη δική μου! Ορίστε! Έτοιμη για βόλτα! Τραλαλι λαλαλαλο, κάναμε βόλτα το αρκουδάκι! Τριλαλι τραλαλο, ας το βάλουμε και στο αλογάκι! Ο Σπένσερ είναι χαρούμενος, χαμογελάει και περνάει καλά! Ουι, ωραίο το αλογάκι Σπένσερ! Σίγουρα του αρέσει η βόλτα με το αλογάκι! Τζετ, κοίτα! Γυρνά πίσω! Περίμενε εδώ, Σέσιλη! Πάω να τον φέρω! Μη φοβάσαι, Σπένσερ! Θα σε σώσω! Γυρνά πίσω! Προσγειώθηκε στο Big Ben! Σπένσερ! Έρχομαι αμέσως! Σέρπιασα! Οπ! Μου γλίστρησε! Έρχομαι να σε πιάσω! Συγγνώμη! Μείνε εκεί που είσαι! Θα σε προλάβω! Με ταχύτητα, Τζε!
σκοτώσω τον φίλο μου! Αλήθεια, τώρα! Όχι, όχι! Πού μπορεί να πήγε? Δεν βρίσκω τον Σπένσερ μέσα σε τόσο κόσμο! Τζεκ, βρήκες τον Σπένσερ! Α, όχι! Oh. Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings! Τους Super Wings! Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που βοηθούν όποιον τους χρειάζεται! Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ, Βάση! Τι σου συμβαίνει, Τζεκ? Είμαι στην πλατεία Τραφάλγκαρ! Προσπαθώ να σώσω ένα αρκουδάκι μέσα σε μια ομπρελοθάλασσα. Ποιο Super Wing άραγε κάνει για αυτή τη δουλειά? Εγώ! Εσύ, Τζερόμ, μα πώς θα μπορέσεις να βρεις το λούτρινο αρκουδάκι? Όπως σας λέω πάντα, κάθε πρόβλημα μπορεί να το λύσει ο χορός! Ας το πιστέψω! Έμπρος, από γιο σου! Ήρθε η ώρα να ανέβω στη σκηνή! Ήρθε ο φίλος ο Super Wing. Ναι, να ο Τζερόμ. Ώρα να χαμογελάσουμε. Τζερόμ, μεταμορφώσου! Ήρθε η ώρα να λάμψω. Το αρκουδάκι της Έσιλη έχει χαθεί μέσα στο πλήθος. Θα μας βοηθήσεις να το βρούμε? Ξέρω ακριβώς τι χρειάζεται. Ήρθε η ώρα για μια χορογραφία στην βροχή. Μου δίνεις την ομπρέλα σου. Είμαι ο Τζερόμ και μ' αρέσει να χορεύω. Είστε έτοιμοι για χορό? Φυσικά! Τότε κάντε ό,τι κάνω και θα χορέψουμε τη βιοτέλεια χορογραφία που έχει παρουσιαστεί στους δρόμους του Λονδίνου! Μουσική παρακαλώ! Έτοιμοι όλοι? Ξεκινάμε! Βήμα και γλιστράμε! Άλμα και γυρνάμε! Με χάρη κλείνουμε και κλωτσάμε! Δεν ξεχνάμε, χαμογελάμε! Ανοίγουμε, κλείνουμε, στριφογυρνάμε, πόζα και γελάμε! Ανοίξτε τις ομπρέλες ψηλά και αφήστε τις να πετάξουν πολύ μακριά! Ο Σπένσερ! Εγώ είμαι η Σέσιλη! Θα το πιάσω! Φυσικά! Ορίστε, έπιασα το αρκουδάκι. Γύρισες! Φυσικά! Τα Τζετ και Τζερόμ που μου φέρατε πίσω τον Σπένσερ, θα ευχαριστήσεις και εσύ το Super Wings. Φυσικά! Φεύγουμε τώρα! Γεια σας! Γεια σας! Super Wings! Αποστολή εξελέστη! Woohoo! Αυτό είναι ζωή! Ντίζι, είσαι για μια βουτιά! Όχι, ευχαριστώ! Δεν μπορώ να κολυμπήσω! Μπορώ όμως να πετάξω! Γεια σου, Ρόι! Θα παίξεις μαζί μου! Ξέρεις, βιάζομαι. Έχω μεταφορές να κάνω. Τζετ, τι λες για μια βουτιά? Γιατί όχι, θέλω να δοκιμάσω. Ο Τζετ στο πύργο ελέγχου. Παραλαβηδέματος. Πρέπει να φύγω. Λυπάμαι, Μοίρα.
Γεια σου, Τζίμπο. Πού θα με στείλεις σήμερα? Θα πας στις Μαλδίβες για να δώσεις ένα δέμα σε ένα κοριτσάκι, την Άισα. Οι Μαλδίβες είναι μια χώρα που αποτελείται από νησάκια στον Ινδικό ωκεανό. Έχει κοραλιογενείς υφάλους με πολύχρωμα ψάρια και σπάνια θαυμάσια ζώα και... Και ήρθε η ώρα να φύγω! Όχι ακόμα, Τζετ! Στις Μαλδίβες μιλούν μια γλώσσα που λέγεται Ντιβέχη. Χιχίνε σημαίνει τι κάνεις? Χιχίνε! Μια χαρά, Τζετ! Χιχίνε! Ανυπομονώ να φύγω! Ω, ναι! Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε! Τα Τζετ! Τζετ, ετοιμάσου να μου γυρωθείς! Ώρα να πετάξω! Στις Μαλδίβες! Γεια σου, κύριε Αλμυρέ. Έρχεται ένα δέμα για σένα. Θα ξετρελαθείς με αυτά που θα έχει. Παρήγγειλες δέμα για το ψαράκι? Ναι, μου φαίνεται θλιμμένο τελευταία. Θέλω να του φτιάξω το κέφι. Να, οι Μαλδίβες! Όμορφες αμμουδιές! Πολλά φοινικόδεντρα και άπλετη λιακάδα! Αυτό είναι το νησάκι που μένει η Άισα. Τζετ, μεταμορφώσου! Παράδοση δέματος! Έφτασε! Είμαι ο Τζετ. Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα. Χιχίνε! Τέλεια! Σε ευχαριστώ! Εγώ είμαι η Άισα. Από εδώ η μητέρα μου και ο μικρός αδερφός μου ο Γιαζίτ. Γεια σας! Ορίστε το δέμα σου! Ευχαριστώ! Αυτό είναι το μικρότερο κάστρο που έχω δει ποτέ μου. Είναι για το ψαράκι μου, τον κύριο Αλμυρό. Είναι λίγο κακόκεφος. Δείτε, μπαίνει μέσα. Και τώρα βγαίνει έξω. Μα δεν αρκεί μονάχα ένα κάστρο για να αλλάξει η διάθεσή του. Όλο και κάτι θα σκεφτούμε να κάνουμε. Ξέρω τι θα κάνω. Ο κύριος Αλμυρός χρειάζεται ένα φίλο. Α, κατάλαβε ότι δεν είναι αληθινό. Μου ήρθε μια ιδέα. Πάμε στο κοραλιογενή ύφαλο. Εκεί έχει αληθινά ψάρια για να παίξει. Και πώς θα πάμε εκεί? Ο μπαμπάς μου έχει ένα υποβρύχιο. Αλήθεια? Έχει υποβρύχιο? Αυτό είναι όντως απίστευτο. Γεια σου, μπαμπά. Αυτός είναι ο φίλος μου, Τζετ. Γεια σου, Τζετ. Από εδώ η θήτρια του υποβρύχιο. Θέλετε να πάτε κάπου, οπουδήποτε? Θα σας πάω εγώ. Παρακαλώ, επιμένω. Να πάμε στον κοραλιογέννη ύφαλο για να βρούμε ένα φίλο για το ψάρι μου, τον κύριο Αλμυρό. Ωραία, πηγαίνετε με τη θήτρια. Θα είστε σε πολύ καλά χέρια. Ωραία, έτοιμη για κατάδυση, θήτρια. Ένα σαλάχι μάντα. Μοιάζει απίστευτα με θαλάσσιο πουλί. Και αυτός είναι ένας μανάτος. Είναι πολύ γλυκούλης. Oh! Oh!
χτύπησε. Ένα γιγάντιο αυταπόδι! Με έχει αρπάξει! Μα εμείς πρέπει να πάμε στον ύφαλο. Δεν πρόκειται να πάμε πουθενά αν το χταπόδι δεν μας αφήσει. Θα έλεγα πως είναι λίγο κολιτσίδα. Πάρτε αυτό το χταπόδι από πάνω μου. Βγαίνω να βοηθήσω. Άσε κάτω τη φίλη μου τη δίτρια. Έλα τώρα! Άφησέ την! Όχι, όχι! Τώρα με κρατάει και εμένα! Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings! Τους Super Wings! Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται! Βάση, με λαμβάνεις! Εδώ Βάση! Τι σου συμβαίνει, Τζετ? Είμαι με την Αΐσα! Και ένα χταπόδι έχει τυλίξει το υποβρύχιό της. Δηλαδή, μπλέξατε στα βαθιά. Για να δούμε ποιος κάνει για αυτή τη δουλειά. Μοίρα, ο Τζετ και η Αΐσα είναι σε ένα υποβρύχιο που το κρατάει ένα χταπόδι. Κανένα πρόβλημα. Ήρθε η ώρα για βουτιά στα βαθιά. Ελπίζω η φίλη σου να έρθει σύντομα. Μοίρα, μεταμορφώσου. Να η Μοίρα. Τώρα μπορούμε να χαμογελάσουμε. Η Μοίρα είναι έτοιμη για βουτιά στα βαθιά. Μοίρα, αυτό το χταπόδι δεν μας αφήνει. Άσε που μας φύγει ασφυκτικά. Τζετ, κανείς δεν είναι πιο δυνατός από ένα γιγάντιο χταπόδι. Το βρήκα! Αν θέλει κάποιον για να παίξει, ας παίξει με μένα. Γεια σου, είμαι η Μοίρα. Θέλεις να παίξουμε γαργαλιτό? Γαργαλιέσαι! Πέτυχε! Χάρηκα που παίξαμε! Ευχαριστώ, Μοίρα. Τώρα μας μένει μόνο να βρούμε τα ψαράκια. Και ξέρω που θα τα βρούμε. Ελάτε μαζί μου! Μοιάζει με παρέλαση ψαριών. Βλέπεις αυτό που βλέπω? Μοιάζουν όλα με τον κύριο Αλμυρό. Κύριε Αλμυρέ, ήρθε η ώρα να πούμε αντίο. Θα πας να βρεις τους φίλους σου τα ψάρια. Θα σε επιθυμίσω. Τώρα ο κύριος Αλμυρός δεν θα σε ξεχάσει ποτέ, Αΐσα. Μα κι εγώ θα τον θυμάμαι για πάντα. Μα αφού ξέρεις που βρίσκεται, θα μπορείς να τον επισκέπτεσαι. Σίγουρα. Γεια σου, κύριε Αλμυρέ. Θα τα πούμε. Τα καταφέραμε! Πω, ποιοι είστε εσείς? Είμαι η Αΐσα. Κι εγώ ο Τζετ. Κι αυτή η Μοίρα. Και από εδώ η Δίτρια. Εγώ είμαι ο Φάρης. Φάρης, μένεις εδώ κοντά? Μένω σε ένα νησί που είναι προς τα εκεί. Είναι κοντά στο δικό μου νησάκι. Θα ήθελες να έρθεις να το δεις? Φυσικά. Η Αΐσα μόλις έκανε ένα καινούριο φίλο. Φεύγουμε τώρα. Γεια σας! Super Wings!
Ελάτε, παιδιά, ας συγυρίσουμε λιγάκι. Σάμι και Μοίρα, τακτοποιήστε τις κούτες. Και εγώ θα φτιάξω τα υπόλοιπα. Έγινε. Ξεκινάμε. Hey. Ακούτε το ρυθμό? Είναι σαν να παίζουμε αληθινή μουσική. Έχεις δίκιο, Τζετ. Ήρθε η ώρα να ροκάρουμε. Ω, ναι! Δώσ' τα όλα τώρα. Μεγάλο φινάλε σε 3, 2... Ο Τζετ στο πύργο ελέγχου. Παραλαβή θέματος. Πρέπει να φύγω, παιδιά. Λυπάμαι που θα χάσω το τέλος. Γεια σου, Τζίμπο. Πού θα με στείλεις σήμερα? Σε ένα κοριτσάκι τη Σάνα. Μένει στη Τζαμάικα. Η Τζαμάικα είναι ένα όμορφο νησί στην Καραϊβική θάλασσα. Έχει καταγάλανα νερά, μεγάλες αμμουδιές και πάρα πολύ ήλιο. Πρέπει να είναι μαγευτική. Στο ταξίδι σου θα απολαύσεις το χαλαρωτικό ρυθμό της ρέγκε. Μιας μουσικής που γεννήθηκε στη Τζαμάικα. Ανυπομονώ να την ακούσω. Οι περισσότεροι εκεί μιλούν αγγλικά, αλλά πολλοί μιλούν και στα τζαμαϊκάνικα. Αιρή σημαίνει αισθάνομαι τέλεια. Αιρή! Το πιάσα! Και τώρα ήρθε η ώρα να φύγω. Ω, ναι! Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε! Τα τσεκ! Ώρα να πετάξω! Στην Τζαμάικα! Σάνα, νιώθεις το ρυθμό, κορίτσι μου? Ναι, παπά, αλλά θα το νιώσω περισσότερο όταν θα έρθει το δέμα μου. Η Τζαμάικα είναι πιο όμορφη από τις φωτογραφίες που μου έδειξε ο Τζίμπο. Να και η Σάνα! Τζετ, μεταμορφώσου! Έφτασε! Με συγχωρείτε! Είμαι ο Τζετ. Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα. Ευχαριστώ, Τζετ. Η κιθάρα μου. Δείτε, μαμά, μπαμπά, ντε Μάριο. Μια αληθινή κιθάρα για να παίξω στην μπάντα μας. Ναι. Πάω να τη δοκιμάσω αμέσως. Πολύ ωραίο ήχος, Σάνα. Πόπο, αυτή η μουσική είναι ρέγγε. Φυσικά και είναι. Τη νιώθεις? Αν τη νιώθω, λέει, το σώμα μου δεν σταματάει να χορεύει. Νιώθεις, Άιρι Τζετ? Ναι. Μπράβο! Έπαιξες υπέροχα. Ευχαριστώ, Τζετ. Η μουσική σας είναι σαν χάδι στα αυτιά μου. Είμαι ο Κάπτεν Ράιαν. Θα έχω ένα πάρτι στο πλοίο μου σήμερα και πολύ θα ήθελα να παίξετε. Θέλετε? Ναι! Φανταστικά! Σαλπάρουμε από εκείνη την αποβάθρα. Πολύ σύντομα. Μην ανησυχείτε. Εγώ πάντοτε λέω τίποτα δεν σταματάει τη ρέγγε. Αυτό το λεωφορείο πρέπει να πάρουμε. Ελάτε, παιδιά! Σάνα, δώσε μου την κιθάρα σου να τη βάλω πάνω. Δεν χρειάζεται, μπαμπά. Θα την κρατάω. Τώρα δεν πρόκειται να την αφήσω. Εντάξει.
Πω, τι ωραίο πλοίο! Δεν έχουμε ξαναπαίξει ποτέ σε ένα τόσο μεγάλο κοινό. Ελάτε! Σταθείτε! Τι συμβαίνει, Τζετ? Τα μουσικά σας όργανα. Πού τα έχετε? Να η κιθάρα μου! Εμείς όμως δεν έχουμε τα δικά μας. Πρέπει να τα ξεχάσαμε στο λεωφορείο. Τώρα. Μην ανησυχείς, Σάνα. Όπως σας λέω πάντα, τίποτα. Δεν σταματάει τη λέγε. Μα χωρίς τα μουσικά σας όργανα, δυστυχώς, αναγκαστικά, σταματάει η λέγε. Έχεις δίκιο, Τζετ. Ίσως όμως να βρούμε κάπου μουσικά όργανα. Καλά λες! Μπορούμε να παίξουμε μουσική με οτιδήποτε. Ακόμη και με καρύδες. Ωραίος ρυθμός, Τζετ. Αυτό είναι. Παιδιά, βρείτε κάτι για να παίξουμε. Βέβαια, δεν είναι σαν τα μουσικά όργανα που παίζουμε, αλλά είμαστε έτοιμοι. Πάμε γρήγορα στο πλοίο. Φεύγει το πλοίο. Σταματήστε. Ξεχάσατε την πάντα. Α, έφυγε. Το πλοίο έφυγε χωρίς εμάς. Νόμιζα πως τίποτα δεν σταματάει τη ρέγγε. Έχεις δίκιο, Σάνα. Δεν σταματάει τίποτα τη ρέγγε. Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings! Τους Super Wings! Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται! Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ, Βάση! Τι σου συμβαίνει, Τζετ? Είμαι με τη Σάνα. Η οικογένειά της θα έπαιζε ρέγγε στο πάρτι ενός πλοίου. Μα κάτι σταματάει τη ρέγγε. Τίποτα δεν πρέπει να τη σταματήσει, Τζίμπο! Ω, στέλνω ενισχύσεις! Η μοίρα είναι πάντα έτοιμη για αναχώρηση. Μοίρα, ο Τζετ είναι στη Τζαμάικα και τα πράγματα δεν είναι και πολύ άειροι. Κατάλαβα, Τζίμπο. Ώρα για βουτιά στα βάθια. Να η μοίρα! Μπορούμε να χαμογελάσουμε. Μοίρα, μεταμορφώσου! Χρειάζεστε κάποιον που να βουτάει στα νερά? Αυτό είναι σίγουρο. Πρέπει να φτάσουμε εκείνο το πλοίο. Θα πρέπει να παίξουμε ρέγγε στους επιβάτες του. Ξέρω τι θα κάνουμε. Η μοίρα είναι έτοιμη για βουτιά στα βάθια. Περιμένετε με. Ο καπετάνιος αυτού του σκάφους μας το δανείζει. Ανεβείτε όλοι επάνω. Ωρα για ρημούλκηση! Μήπως εννοείς ώρα για μουσική? Για σένα μπορεί, αλλά εγώ πρέπει να σας τραβήξω στη θάλασσα. Σα ζητώ συγγνώμη, αλλά η μουσική μας δεν είναι εδώ. Μάλλον σήμερα δεν θα ακούσουμε ρέγγε. Όχι, όχι! Τίποτα δεν σταματάει τη ρέγγε. Καλημέρα σε όλους. Εγώ είμαι ο Τζετ. Παρακαλώ, υποδεχτείτε τον υπέροχο ρυθμό της ρέγγε. Από την πάντα της Σάνα και της οικογένειάς της.
τα κατάφεραν! Τους αρέσατε! Μεγάλη επιτυχία! Δεν θα τα καταφέρναμε χωρίς εσάς! Ευχαριστούμε που μας φέρατε στα νυχτά, Τζετ και Μοίρα! Ευχαρίστησή μας! Φεύγουμε τώρα! Γεια! Super Wings! Αποστολή εξετάστη! Α! Ω! Γεια σου, γατάκι! Θα σε βοηθήσω να κατέβεις! Έλα εδώ! Τι συμβαίνει, Τζετ? Πολ, το γατάκι έχει παγιδευτεί και φοβάται! Μην ανησυχείς! Μπορώ να διαχειριστώ κάθε γατοκρίση! Μπορώ να βοηθήσω χάρη στον πολυγερανό μου! Ορίστε. Ανέβα πάνω και θα σε κατεβάσω. Είσαι ασφαλής πια. Ευχαριστησή μου. Ο Τζετ στον πύργο ελέγχου. Παρέλαβε δέματος. Εγώ πρέπει να φύγω. Τα λέμε. Γεια σου, Τζίμπο. Πού θα πάω σήμερα, α? Ο Κάρλος από το Τολέδο της Ισπανίας θέλει ένα δέμα. Η Ισπανία είναι μια χώρα της Ευρώπης. Και το Τολέδο είναι μια όμορφη πόλη στην κορυφή ενός βουνού. Το Τολέδο έχει πολύ παλιά κτίρια, πέτρινες γέφυρες, ψηλούς πύργους και ένα κάστρο. Όλα αυτά δεν τα έχω ξαναδεί και ανυπομονώ να τα δω. Πάρε θέση για απογείωση. Ω, και όλοι μιλούν ισπανικά εκεί. Βάμονος σημαίνει φύγαμε. Να το πω κι εγώ μια φορά. Βάμονος. Ω, ναι. Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε. Τα Τζετ. Τζετ, ετοιμάσου να απογειωθείς. Ώρα να πετάξω. Αρέθη η παροπλία μου, μπαμπά! Εντυπωσιακή, Κάρλοθ! Είναι από χαρτόρι? Ναι! Αλλά από εδώ και μπρος θα παριστάνουμε πως είναι αληθινή! Και παρήγγειλα και κάτι ακόμα! Γιατί ήθελα να γίνω καλός υπότης! Πόπο! Αυτό πρέπει να είναι το Τολέδο της Ισπανίας! Μοιάζει λες και ξεπίδησε από παραμύθι! Και εδώ πρέπει να μένει ο Κάρλος. Τζετ, μεταμορφώσου! Παράδοση δέματος! Έφταθε! Είμαι ο Τζετ. Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα. Καλώς ήρθες, Τζετ! Από εδώ ο πατέρας μου! Χαίρο πολύ, Τζετ! Και αυτό είναι το δέμα σου! Ευχαριστώ! Το άλογο μου! Είναι πολύ ωραίο και γενναίο, Άτι! Και θα το ονομάσω Σαλβαδόρ! Βάμονος! Ουί! Μοιάζεις με αληθινό υπότι, Κάρλος. Ξέρεις, Τζετ, υπήρχαν πολλοί Ισπανοί υπότες στον παλιό καιρό. Και εγώ θέλω να γίνω σαν κι αυτούς. Γιατί και εγώ είμαι ο Φερ Κάρλος ο Θαραλέος. Και εγώ θα γίνω ο πιστός σου υπηρέτης. Καταπληκτικά! Και τώρα, ώρα να φύγουμε για μια μεγάλη περιπέτεια. Να φύγουμε, μπαμπά. Φυσικά.
Μα να γυρίσετε να φάμε. Θέλω να πω, να επιστρέψετε εν καιρός για να απολαύσετε το βασιλικό δείπνο. Βάμονος! Θα σε ακολουθήσω οπουδήποτε, υπότι μου καλέ. Ω, όμορφε Σαλβαδόρ, πάρε με μακριά και οδήγησέ με στην περιπέτεια. Κάρλος, τι περιπέτεια θα είναι αυτή? Για να σκέφτω. Αχα! Ο γενναίος υπότης πρέπει να βρει και να σώσει μία πρίγκιπισσα. Από τι? Κάτι θα σκεφτώ όταν τη συναντήσω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι μία πρίγκιπισσα είναι εκεί έξω και με περιμένει. Αχα! Τι είναι αυτό που βλέπουν τα μάτια μου? Εκεί πέρα! Τι τρομακτικό θέαμα! Η τσουλήθρα! Όχι, ο δράκος! Μας κλείνει το δρόμο και βγάζει φωτιές από το στόμα του! Δε με φοβίδει θεμένα, δράκε! Γεια! Χα! Γεια! Ορίστε, σε πέτυχα! Μπράβο, Κάρλος! Ναι! Το δάμασα το δράκο! Τώρα θα γλιστρήσω θριαμβευτικά στη ράχη του! Γιουπί! Στις υπηρεσίες σας! Ακολούθα με, πιστέ μου, Τζετ, στην επόμενη στάση του ταξιδιού μου! Λοιπόν, πότε θα σώσουμε την πριγκίπισσα που μου έλεγες? Πρώτα θα πρέπει να τη βρω. Γεια σου, Κάρλος! Τι κάνεις? Επιτέλους, η πριγκίπισσά μου! Πριγκίπισσα, μα είμαι η Ιζαμπέλ. Μένουμε στον ίδιο δρόμο. Κι εγώ είμαι ο υπότης, ο Κάρλος ο Θαραλέος. Κι αυτό είναι το αλογό μου, ο Σαλβαδόρ. Κι από εδώ ο πιστός μου υπηρέτης, ο Τζεν. Ω, κατάλαβα, υποκρίνεσαι. Τότε θα μπορούσα να είμαι πριγκίπισσα. Τι ωραία πανοπλία. Ευχαριστώ, βρίσκομαι εδώ για να σε σώθω. Μα απλώς απολαμβάνω τη θέα. Ω, έλα τώρα, δεν μπορώ να σε σώθω. Παρακαλώ, το αλογό μου μπορεί να πετάξει. Αλήθεια? Πάντως, το υπτάμενο άλογο πρέπει να είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, είμαι η πριγκίπισσα Ιζαμπέλ και είμαι παγιδευμένη σε αυτό το πύργο. Σώσε με! Σαλβαδόρ, ώρα να πετάξουμε! Βάμονος! Δεν νομίζω πως θα τα καταφέρει. Τζετ, κάτι τέτοιες στιγμές ο πιστός υπηρέτης σπέβδει να βοηθήσει τον υπότη. Μείνε ήσυχος, υπότη. Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings. Τους Super Wings. Τους φίλους μου τα αεροπλάνα, που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται. Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ, Βάση. Τι σου συμβαίνει, Τζετ? Είμαι στην Ισπανία με τον Κάρλος. Μία πριγκίπισσα έχει παγιδευτεί σε έναν πύργο. Αυτό θα πει πριγκιπική καταστροφή. Για να δούμε ποιος κάνει για αυτή τη δουλειά. Πολ, ο Τζετ και ο Κάρλος είναι στην Ισπανία. Χρειάζονται βοήθεια για να σώσουν μία πριγκίπισσα. Όποιο πρόβλημα σε ταλαιπωρεί, το λύνω στη στιγμή. Λοιπόν, Κάρλος, πότε θα έρθεις να με σώσεις? Όπου να είναι θα έρθω, όταν έρθει ο πιστός μου υπηρέτης. Να, ο Πολ! Μπορούμε να χαμογελάσουμε. Πολ, μεταμορφώσου! Όταν κάτι σας ταλαιπωρεί, δίνω λύση στη στιγμή. Χαίρομαι που ήρθες. Πιστέ υπηρέτη, Πολ. Πρέπει να πετάξω με τον Σαλβαδόρ ως την κορυφή αυτού του πύργου. Στις διαταγές σου, καλέ μου υπότη, θα χρειαστείς μία μικρή όθηση από τον πολυγερανό του Πολ.
Ανεβείτε παρακαλώ. Σαλβαδόρ, ανέβασέ μας πάνω. Βάμονος. Έχεις έρθει να με σώσεις, υπότι μου. Πριγκίπισσα, ταξίδεψα από μέρη πολύ μακρινά για να έρθω να σε βρω. Και θέλω να σου προσφέρω ένα όμορφο κόσμημα. Ουπς! Το πιάσα, πριγκίπισσά μου. Στις υπηρεσίες σας. Ευχαριστώ. Και τώρα, πριγκίπισσα, ανέβα και εσύ στο αλογό μου, το Σαλβαδόρ, για να σε ελευθερώσω. Παρακαλώ, επιτρέψτε μου να σας βοηθήσω. Έχεις έναν καλό και πιστό υπηρέτη. Έφαφα την πριγκίπισσα. Ευχαριστώ, γενναίοι πότη. Και έπαιξαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Ευχαριστώ, Τζετ και Πολ. Χωρίς τη βοήθειά σας, δεν θα δούσα μια τόσο υπέροχη περιπέτεια. Χαρά μας που βοηθήσαμε. Φεύγουμε τώρα. Γεια σας! Super Wings! Αποστολή εξετελέστη! Γεια σου, Τζετ! Κοίτα! Γιάντες! Και αν τραβήξουμε τα κόκαλα θα χωριστεί. Αυτός με το μεγαλύτερο κομμάτι πραγματοποιεί μια ευχή του. Πω, ας δοκιμάσουμε. Πήρα το μεγαλύτερο. Κάνε μια ευχή. Τι ευχήθηκες? Μπορεί να σου φανεί μεγάλη ανοησία, αλλά... Δεν το πιστεύω! Αυτή την ευχή έκανα! Μια κότα να κάνει μονόκυκλο! Πω! Ο Τζετ στο πύργο ελέγχου! Παραλαβή δέματος! Πρέπει να πάω για παράδοση! Πες μου καλή τύχη! Πες μου που θα πάω σήμερα. Θα πας στην Τουρκία. Ένα κορίτσι η Άσια παρήγγειλε ένα δέμα. Η Τουρκία είναι μια χώρα μεταξύ Ασίας και Ευρώπης. Έχει μεγάλες πόλεις αλλά και μέρη όπως η Καπαδοκία. Μια περιοχή με εντυπωσιακά βράχια και σπηλιές. Ανυπομονώ να τα δω. Ήρθε η ώρα να φύγω, Τζίμπο. Όχι ακόμα, Τζετ. Στην Τουρκία μιλούν τουρκικά. Σελάμ σημαίνει γεια σου. Σελάμ, γεια σου. Εντάξει, γεια σου. Ω, ναι. Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε. Τα Τζετ. Τζετ, ετοιμάσου να απογειωθείς. Ωραία να πετάξω. Άσια, πες μου τι κοιτάς. Περιμένω να έρθει το δέμα μου. Θα είναι κάτι πάρα πολύ εξαιρετικό. Τότε ελπίζω να φτάσει σύντομα. Πρέπει να πάω στη δουλειά. Καλή σου μέρα, πριγκίπισσα. Γεια. Τα λέμε αργότερα, μπαμπά. Πω, η Τουρκία είναι υπέροχη. Να το σπίτι της Άσια! Τζετ, μεταμορφώσου! Παράδοση δέματος! Έφτασε! Ναι! Σελάμ! Είμαι ο Τζετ! Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα. Ορίστε το δέμα σου.
Σελάμ, Τζετ. Ευχαριστώ. Το μαγικό μου λιχνάρι. Τι θα το κάνεις? Διάβασα σε μια ιστορία πως αν το τρίψεις βγαίνει ένα τζίνι και εκπληρώνει 3 ευχές σου. Ήδη ξέρω την τελευταία μου εύχη. Σίγουρα θα είναι εκπληκτική. Τότε τρίψτο! Τρίψε το λιχνάρι! Δεν έχει τζίνι. Γιατί δεν δοκιμάζεις να πεις και τα μαγικά λόγια? Ναι, μάλλον αυτό χρειάζεται. Τζίνι, τζίνι, έξω βγες και εκπλήρωσε τις 3 μου ευχές. Μάλλον τα μαγικά λιχνάρια δουλεύουν μόνο στα παραμύθια. Το βρήκα! Θα γίνω εγώ το τζίνι σου, Άσια. Τρίψε το λιχνάρι και κάνε μια ευχή. Αλήθεια? Τζίνι, τζίνι, έξω βγες και εκπλήρωσε τις 3 μου ευχές. Είμαι το τζίνι από το μαγικό λιχνάρι. Περιμένω την πρώτη σου ευχή. Ναι, θα ήθελα 3 παγωτά χωνάκι, παρακαλώ. Νοστιμότατα, επιστρέφω αμέσως. Τρία παγωτά χωνάκι, παρακαλώ. Έρχονται αμέσως. Αυτή η ευχή ήταν εύκολη. Ορίστε. Ευχαριστώ. Θέλει πιο γρήγορα. Είσαι αστείος, κύριε Παγωτατζή. Είσαι γρήγορος, αλλά εγώ έχω ταχύτητα τζέ. Βλέπεις? Καλή όρεξη. Δεν φαντάζεσαι τι πέρασα για να τα πάρω. Ευχαριστώ, Τζετ. Ένα για σένα, ένα για μένα και αυτό θα το φυλάξω για αργότερα. Ποια είναι η επόμενη ευχή σου? Θέλω ένα πριγκιπικό φόρεμα. Ο μπαμπάς μου με λέει πάντα πριγκίπισσα. Η επιθυμία σου είναι διαταγή μου. Εσύ περίμενε εδώ. Πού μπορώ να πάρω πριγκιπικά ρούχα? Να η αγορά! Έκανα Διάνα! Αυτό σίγουρα κάνει για μια πριγκίπισσα. Τα-δα! Υποδεχτείτε την πριγκίπισσα Άσια! Πω-πω! Μοιάζεις όντως με πριγκίπισσα! Και τώρα ήρθε η ώρα για την τελευταία σου ευχή. Ωραία, Τζετ, μα είναι μεγάλη ευχή και εννοώ πολύ μεγάλη. Θέλω ένα μαγικό χαλί που να πετάει. Αλήθεια? Μα... Να σου πω κάτι. Είμαι το τζίνι σου. Θα το φροντίσω. Ταχύτητα, Τζετ! Ορίστε το υπτάμενο χαλί σου, πριγκίπισσα. Ελπίζω. Τζετ, είσαι το καλύτερο τζινί του κόσμου. Έλα, πάμε μια βόλτα. Έτοιμη για απογείωση. Ώρα να φύγουμε, μαγικό χαλάκι. Δεν δοκιμάζεις τα μαγικά λόγια? Μαγικό χάλι, πάρε μας μακριά, στον ουρανό πέτα ψηλά. Τα μαγικά λόγια δεν έπιασαν. Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings. Τους Super Wings? Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται. Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ, Βάση. Τι συμβαίνει, Τζετ? Είμαι στην Τουρκία με την Άσια. Θέλει να πάμε βόλτα με το μαγικό χαλί. Αλλά το χαλί μας δεν πετάει. Ένα μαγικό χαλί που δεν απογειώνεται. Εκπλήσωμαι. Στέλνω ενισχύσεις. Δίζει, ο Τζετ είναι με την Άσια στην Τουρκία. Προσπαθούν να κάνουν ένα χαλί να πετάξει. Τα μαγικά δεν είναι τα στοιχεία μου, Τζίμπο. Α,
αλλά θα βάλω τα δυνατά μου. Να η Ντίζι! Μπορούμε να χαμογελάσουμε. Ντίζι, μεταμορφώσου! Είμαι η Ντίζι που στις διασώσεις σκίζει! Ευτυχώς ήρθες, Ντίζι. Ζήτησα μια βόλτα σε ένα μαγικό χαλί, αλλά αυτό δεν κουνιέται. Αυτό μπορεί να αλλάξει! Πλατφόρμα διάσωσης! Όλα έτοιμα! Ετοιμάσου να ανέβεις άσια! Μια στιγμή, Τζεφ, θα φέρεις το παγωτό χωνάκι. Ορίστε! Η επιθυμία σου είναι η διαταγή μου. Ένα υπτάμενο χαλί απογειώνεται! Μαμά, πάω βόλτα με το υπτάμενο χαλί με το Τζετ και την Ντίζι. Εντάξει, καλή μου. Να περάσετε όμορφα. Στην Καπαδοκία! Πω, πετάω. Στα αλήθεια πετάω. Ας πετάξουμε μέχρι το κόκκινο αερόστατο. Μέσα στα βράχια έχει σπηλιές και περάσματα. Και από εκεί... Σελάμ, μπαμπάκα. Σελάμ, πριγκίπισσα. Άσια, πετάς. Πώς είναι δυνατόν? Ο Τζετ μου φέρε το λιχνάρι και το έτριψα. Έκανα τρεις ευχές και το Τζίνι Τζετ τις πραγματοποίησε. Πω, μου φαίνεται απίστευτο. Και μία από τις ευχές μου ήταν να σου δώσω αυτό. Ω, το αγαπημένο μου. Γιαμ. Σας ευχαριστώ πολύ που εκπληρώσατε τις ευχές μου, Τζετ και Ντίζι. Είστε τα καλύτερα τζίνι στον κόσμο. Ευχαρίστησή μας. Πάμε, Ντίζι. Γεια! Σούπερ Wings! Αποστολή εξετελέστη! Par ici, petit cochon! Reviens tout de suite! Eh bien, Roy, qu'est-ce qui s'est passé? J'étais en train de transporter ce petit cochon, mais j'ai roulé sur un obstacle et la porte de sa cage s'est ouverte. Je vais le rattraper. Turbo Jet! Je te tiens! Ouf! Merci beaucoup, Jet. Je crois que ça veut dire qu'il t'aime bien. Tour de contrôle à Jet, un que le prêt. Je vous laisse, les amis. C'est à moi de détaler maintenant. Salut, Jimbo. Où est-ce que tu m'envoies aujourd'hui? Chez Clémentine qui attend qu'on lui livre ce colis. Clémentine habite dans le sud de la France et donc en Europe. Là-bas, la campagne est belle. Il y a plein de champs de fleurs et de fermes. C'est d'ailleurs dans une ferme que tu vas. Oh, tous ces animaux, ils sont trop mignons. Tu verras certainement aussi de grandes et belles maisons comme celle-ci. On appelle ça des châteaux. Celui de cette photo est splendide. Oh, encore une petite chose. Si tu veux être vraiment poli quand tu rencontres quelqu'un, dis « Enchanté ». C'est une façon de se saluer très élégante. D'accord, Jimbo. Je suis toujours poli, tu sais. Écoute ça, je te souhaite une excellente journée. On y va! Activation commande! Hop, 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 hop! Et zou! Jet! Jet, prêt à mettre les gaz? Paré au décollage! Cap sur le sud de la France! Enchantée. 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 Clémentine, tu es absolument ravissante dans cette robe. Je vois que tu es enfin prête pour te rendre au grand bal des contes de fées. Pas tout à fait, maman. Je dois encore attendre que le colis que j'ai commandé arrive.
Waouh, c'est vrai que c'est beau le sud de la France. Et ces champs de lavande sont bons. Oh, le château de la photo. Ça y est, je vois la ferme de Clémentine. Jet, transformation! Un colis pour Clémentine! Mon colis! Moi, c'est Jet, toujours à l'heure, quelle que soit l'heure. Ah, oh, enchantée, Jet! Je te présente ma maman. Enchantée, Clémentine, c'est pour toi. Ah, merci beaucoup! Ils sont splendides et ils vont vraiment bien avec ta robe. Tu vas à une fête déguisée, Clémentine? Oui, au grand bal costumé des contes de fées. Regarde, c'est l'invitation que j'ai reçue. Oh, ça se passe dans un château. Mais oui, Jet. Ça fait un an que je ne rêve que d'une chose, aller à ce bal. D'ailleurs, il faudrait qu'on se dépêche. Quoi? C'est déjà l'heure, Clémentine? Mais on ne peut pas quitter la ferme maintenant. On doit s'occuper de tous les animaux avant de partir. Si vous voulez, je pourrais le faire à votre place. Ah oui, vraiment? C'est très gentil, Jet, merci beaucoup. J'ai toujours aimé les animaux. Vous n'avez qu'à m'appeler Jet le fermier. Voici la liste de ce qu'il y a à faire. Ramasser les œufs, nourrir les cochons et les chèvres et brosser le cheval. On sera de retour à midi. Parfait, je m'occupe de tout. Le carrosse citrouille. Incroyable! C'est exactement le même que dans Cendrillon. Tu viens, maman? À tout à l'heure, Jet le fermier! Amusez-vous bien! Alors, que dois-je faire en premier? Ah oui, aller ramasser les œufs dans le poulailler. Trop facile! Salut! Je crois que vous ne m'avez jamais vue. Je viens juste vous prendre quelques œufs. Clémentine a dit que je pouvais. Oh, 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 oh. Arrêtez! Au secours! Au secours! Oh, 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 oh. J'ai maintenant l'honneur de vous présenter la charmante princesse Clémentine! C'est l'heure de manger. Oh, oh, attendez, ne vous précipitez pas. Oh, oh. Ça alors, j'ai vraiment un succès fou avec les cochons. Princesse Clémentine? Je suis le prince Gabriel. Enchantée. Enchantée, prince. Voulez-vous m'accorder cette danse? Avec plaisir, prince Gabriel. Bon, maintenant, je dois apporter tout ce foin aux chèvres. Les travaux de la ferme, c'est vraiment pas facile. C'est comme ça qu'il faut faire? Est-ce que je te brosse dans le bon sens? Oh, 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 oh là là! Oh, ce bal costumé était réellement féerique! Mais il faut qu'on rentre maintenant. D'ailleurs, quelque chose me dit qu'on doit se dépêcher. La grange est en train de s'effondrer. Les animaux courent dans tous les sens. Il y a du désordre partout.
Clémentine revient déjà. Qu'est-ce que je vais faire? Il est midi. Comme promis, on est de retour. Salut. Alors, ce grand bal costumé, ça vous a plu? Jet, tu as eu des problèmes? Oh non, non, aucun. Tout s'est passé à merveille. Jet le fermier a fait tout comme il fallait. Hey, mais qu'est-ce que tu fais avec cette brouette, le cochon? Oh, oh, oh non, c'est une véritable catastrophe. Oh, je crois bien que c'est le moment de faire appel aux Super Wings. Aux Super Wings? Oui, ce sont mes super copains qui volent à la rescousse quand j'ai besoin d'aide. Jimbo, tu me reçois? 5 sur 5, que se passe-t-il, Jet? Je suis avec Clémentine dans sa ferme. J'ai fait une grosse bêtise et la grange s'est effondrée. Ça ne doit pas faire joli dans le paysage. Voyons quel Super Wing serait le meilleur pour cette mission. Oh. Denis, tu vas partir en expédition. Jet est dans une ferme en France où une grange vient de s'écrouler. Une gorge en petits morceaux? À moi de jouer de la scie et du marteau! Ça y est, on a tout remis en ordre. Il ne reste plus que la grange. Voilà Denis qui arrive. Tout va s'arranger maintenant. Denis, transformation! Je peux relever tous les défis que vous voulez grâce à ma boîte de super outils à toute épreuve. Je vais réparer cette grange de bas en haut et pour moi, ce sera du gâteau. Super marteau en action! Wow. À toi de jouer, Jet. Pour tout repeindre, pistolet en action! C'est parti! Pistolet en action! C'est merveilleux! Notre grange est comme neuve! Maintenant, toute la ferme est en parfait état, et même mieux qu'avant! Regarde qui est là, Clémentine! Le prince Gabriel! Princesse Clémentine, cette pantoufle de verre est-elle la vôtre? Oh, mais oui! Je l'avais perdue! Merci beaucoup, Prince Gabriel. Sans vous, je n'aurais jamais retrouvé ma pantoufle. Tout le plaisir était pour moi. La charmante princesse Clémentine et le gentil prince Gabriel vécurent heureux tout le reste de leur vie. Merci à tous les deux. C'est grâce à vous que j'ai pu aller au grand bal costumé et que notre grange est encore plus belle qu'avant. Merci encore. De rien, Clémentine. Prêt à décoller? Au revoir. Au revoir. Au revoir. Les Super Wings assurent à toute allure! Και τώρα, κυρίες και κύριοι, αεροπλάνα και ελικόπτερα, σας παρουσιάζω τη νέα μου φιγούρα, τη Σμούρο Wing! Τώρα! Η καλύτερη φιγούρα μου! Ναι! Και Ρομ, ήταν όντως φανταστική! Ήταν τέλεια! Εντυπωσιάστηκα! Ο Τζετ στο πύργο ελέγχου! Παραλαβή δέματος! Πρέπει να φύγω, παιδιά! Τα λέμε! Γεια σου, Τζίμπο! Πού θα πάω σήμερα? Ο Τρέβορ θέλει ένα δέμα! Μένει στις Ηνωμένες Πολιτείες και μάλιστα στη Νέα Υόρκη. Έχει πολλά αξιοθέατα εκεί. Το Empire State Building, το Άγαλμα της Ελευθερίας, την Times Square. Και έχει πάρα πολύ κόσμο. Θα πας αυτό το δέμα σε ένα θέατρο. Ο Τρέβορ ετοιμάζει σόου με τους φίλους του. Τότε σίγουρα θα ανυπομονεί να με δει. Να θυμάσαι! Όταν στο κοινό αρέσει ένα σόου, φωνάζει «Encore».
Αυτό σημαίνει πως θέλει να δει κι άλλο. Encore! Ω, ναι! Όλα τα συστήματα μπαίνουν σε λειτουργία και πάμε! Τα τζετ! Τζετ, ετοιμάσου να απογειωθείς! Ώρα να πετάξω! Νέα Υόρκη, σου έρχομαι! Πάμε άλλη μια φορά. Ένα, δύο, τρία και... Νομίζω πως το έχουμε. Έχω μια τρύπα στο παπούτσι μου. Τα δικά μου με σφίγγουν. Και τα δικά μου τρίζουν. Μείνετε ήσυχοι. Το έχω φροντίσει αυτό. Πώς? Η έκπληξη καταφθάνει. Όπω, η Νέα Υόρκη. Την έχω δει σε φωτογραφίες, αλλά από κοντά είναι σίγουρα πολύ πιο μεγάλη. Να και το θέατρο που είναι ο Τρέβορ. Τζετ, μεταμορφώσου! Παράδοση δέματος! Ναι! Γιουπί! Είμαι ο Τζετ. Πάνω στην ώρα, κάθε ώρα. Ακούσατε, παιδιά! Αυτός είναι ο Τζετ. Από εδώ η Κάρμεν, η Σου Τζάνκ, ο Βίκτορ και η Ράντα. Γεια σου! Έλα μέσα, Τζετ. Από εδώ η κυρία Μέκλ, η ιδιοκτήτρια του θεάτρου. Γεια σας! Καλώς τον, καλώς τον! Δείτε, παιδιά, καινούργια παπούτσια χώρου για όλους μας! Πού κάνουν! Λαμπυρίζουν! Τώρα είμαστε επαγγελματίες! Θέλεις να μείνεις για λίγο, Τζετ? Μπορείς να δεις την πρόβα για το σόου μας! Το ρυθμό! Πολύ θα το ήθελα! Ένα, δύο, τρία και... Ρυθμός, ρυθμός, έντονος χορευτικός. Της πόλης μας όλα τα έννη χορεύουνε στο σοου με κέφι. Όλοι πολύ ρυθμοί είναι εδώ, το σοου είναι φοβερό. Η Κάρμεν απ' το Πορτορίκο χορεύω σάλσα μοναδικά. Κορέα. Χορεύω K-pop και νιώθω ωραία. Ο Βίκτορ με αέρα ρωσικό χορεύω παραδοσιακό χορό. Η Ράντμα από την Ινδία του Bollywood παίρνω τη μαγεία. Απλώνεται σε όλη τη γη. Είμαι ο Τρέβορ ο χορευτής, στις κλακέντες πρωταθλητής. Μπράβο! Ναι! Είστε πανέτοιμοι να χορέψετε μπροστά στο κοινό. Και το θέατρο είναι ελεύθερο απόψε. Πότε? Μα πώς θα μαζέψουμε κόσμο τόσο σύντομα? Εκατομμύρια άνθρωποι μένουν στη Νέα Υόρκη. Δεν θα είναι και τόσο δύσκολο. Ας βγάλουμε το ρυθμό στους δρόμους. Ελάτε να δείτε το ρυθμό. Έχει ελεύθερη είσοδο. Πάρτε ένα φυλάδιο. Δεν τους τραβήξαμε την προσοχή. Δεν προσέχουν ούτε το ρομπότ. Ελάτε, δείτε το καλύτερο σόου στην πόλη. Είμαι ο Τζακ, φίλε. Θέλεις ταξί? Όχι, θέλουμε θεατές. Για ποιο πράγμα? Για το σόου μας, το ρυθμό. Αλήθεια? Ξέρετε, μ' αρέσουν τα πολιτιστικά. Ιδίως το τραγούδι και ο χορός. Δείξτε μου τι θα κάνετε. Ωραία.
Μα τα χίλια ταξίμετρα, είστε καλοί. Ακούστε, θα σας βοηθήσω εγώ. Ξέρω όλα τα κίτρινα ταξί που κυκλοφορούν στην πόλη. Θα το διαδώσουν στο πι και φι. Και εγώ εντωμεταξύ, με ταχύτητα jet στο φουλ, θα βάλω τις αφίσες. Ναι! Σας βεβαιώνω εγώ. Είναι το καλύτερο σοου στην πόλη. Λέγεται Ρυθμός. Το πιάσατε? Φανταστικό! Φανταστικά! Χρειάζομαι καύσιμο. Μη χάσετε την τέλεια μουσική και το χορό μας. Θα ξετρελαθείτε. Όλη η πόλη μιλάει για το ρυθμό. Το θέατρο θα είναι γεμάτο απόψε. Σταθείτε, δεν έχει άλλο χώρο στο θέατρο. Παρακαλώ ηρεμήστε. Μου έρχεται να λιποθυμήσω. Συναντήστε με πίσω, στην πόρτα της σκηνής. Κατά τα φαινόμενα, όλη η πόλη θέλει να δει το ρυθμό. Μα αυτό ελπίζαμε να συμβεί. Ναι, μα το θέατρο είναι μικρό. Δεν θέλουμε να διώξουμε κανέναν. Νομίζω πως χρειάζεστε καλύτερο χώρο για το σοου. Ξέρω που θα παρουσιάσουμε το σοου. Στην Times Square. Μα γίνεται να στήσουμε σκηνή τόσο γρήγορα? Το βρήκα! Ήρθε η ώρα να καλέσουμε τους Super Wings. Τους Super Wings! Τους φίλους μου τα αεροπλάνα που σπέβδουν να βοηθήσουν όποιον τους χρειάζεται. Βάση, με λαμβάνεις? Εδώ, Βάση. Τι σου συμβαίνει, Τζε? Είμαι με τον Τρέβορ και τους φίλους του. Και θέλουμε να στήσουμε μια γιγάντια σκηνή στην Times Square. Ξέρω ποιος θα σας βοηθήσει. Ντόνι, ο Τζετ και ο Τρέβορ είναι στη Νέα Υόρκη. Θέλουν βοήθεια για να στήσουν μια γιγάντια σκηνή επιγόντως. Ο Ντόνι θα μεγαλουργήσει. Πού είναι ο φίλος σου, Τζετ? Έφτασε ο Ντόνι. Μπορούμε να χαμογελάσουμε. Ντόνι, μεταμορφώσου! Είμαι πανέτοιμος να δώσω λύση. Σε λίγο αρχίζει το σοου. Όλα θα γίνουν στην ώρα τους. Με τα σούπερ τέλεια εργαλεία του Ντόνι. Η σκηνή σας είναι έτοιμη. Υπέροχη! Ρυθμός, ρυθμός, έντονος χορευτικός. Της πόλης μας όλα τα έθνη χορεύουνε στο σοου με κέφι. Όλοι οι πολίτες μην εδώ, το σοου είναι φοβερό. Τζετ, Ντόνι, ανεβείτε στη σκηνή. Ανέβουμε. Ερχόμαστε. Ρυθμός, ρυθμός, στην κυκλινή αρχή. Εμείς πρέπει να γυρίσουμε. Έτοιμος! Με το ένα, με το δύο, με το τρία!